Meet the Festival και τρίτη μέρα. Λοιπόν, και δίπλα μας έχουμε τους πρωταγωνιστές της σημερινής βραδιάς, δύο βασικά εκ των πρωταγωνιστών της σημερινής βραδιάς. Δίπλα μου λοιπόν έχω τον Κώστα Μαλιάτση, καλημέρα. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Και τον Ηλία. Καλησπέρα. Γεια σας και από μένα, φίλες και φίλοι του ΙΕΒΡΟΣ. Γεια σου Ελένη. Γεια σας παιδιά. Δεύτερο Festival Comedy, γιατί γελάτε? Γελάω με τις φίλες και φίλοι μου, άρεσε πάρα πολύ, γιατί ξεκίνησες έτσι και πάω να το συνεχίσω κι εγώ και λέω ευκαιρία είναι. Λοιπόν, ωραία, δεύτερο Festival Comedy λοιπόν, και θέλω να μου πείτε ποια είναι η άποψή σας για το Festival Κομμωδίας. Λοιπόν, εμείς είμαστε την πρώτη φορά που ερχόμαστε, να το πούμε αυτό. Δεν έτυχε δυστυχώς την πρώτη φορά να έρθουμε λόγω άλλων υποχρεώσεων και παραστάσεων. Που λένε, βλέπω από ό,τι φαίνεται και η οργάνωση είναι πάρα πολύ καλή. Ο κόσμος πάρα πολύ ζεστός. Οι παραστάσεις μέχρι τώρα είναι γεμάτες όλες. Και εμείς σε Αλεξανδρούπολη, εγώ έρχομαι συγκεκριμένα 5 χρόνια τώρα για παραστάσεις. Και από ό,τι φαίνεται και από ό,τι θυμάμαι, ο κόσμος πρέπει να είναι πάρα πολύ έτοιμος γι' αυτό και ζεστός. Θα δούμε το βράδυ. Ναι, όντως οι Αλεξανδρουπολίτες έχουν αγκαλιάσει πάρα πολύ το Festival Comedy. Και η Λία, που γελάς μονίμως, που είσαι χαρούμενο παιδί, θέλω να μου πεις και εσύ την άποψή σου, πρώτη φορά στην Αλεξανδρούπολη. Δεν είναι πρώτη φορά, είναι πρώτη φορά που ερχόμαστε για το φεστιβάλ. Ωραία. Πέρυσι εγώ έλειπα και γι' αυτό δεν μπορούσαμε να ήμουν εκτός Ελλάδας. Κάναμε μια παράσταση το χειμώνα στην Ταράτσα με τον Νίκο τον Γεωργιάδη, που είναι από τους βασικούς συντελεστές του φεστιβάλ. Και υποσχεθήκαμε ότι θα έρθουμε το καλοκαίρι. Είναι τρίτη μέρα σήμερα, από ό,τι άκουσα και τις δύο προηγούμενες έχει πάει εξαιρετικά. Ελπίζω να πάει και τις επόμενες, και σήμερα και αύριο. Ο καιρός μας έχει βοηθήσει, παρόλο που φοβερίζει, έχει σύννεφα, πάει για βροχή, αλλά την έχουμε γλιτώσει ως τώρα. Και να έχουμε μια ωραία βραδιά και σήμερα και αύριο. Δώστε μας λοιπόν μια μικρή γεύση για το τι πρόκειται να παρακολουθήσουμε σήμερα, αν μας αφήσει η Μίγα. Η Μίγα. Δεν τίποτα. Εμείς κάνουμε την παράσταση που λέγεται Comedy for the Masses. Είναι μια παράσταση εμπνεύσεως του Κώστα Μαλιάτση Σάλας, που κάθεται εδώ δίπλα μαζί με τη Μίγα. Και είμαστε τρία άτομα. Είναι ο Κώστας, είμαι εγώ και είναι και ο Μάικιους, ο Μιχάλης. Και είμαστε τρεις κομικοί, τρία διαφορετικά στυλ. Τελείως διαφορετική ενέργεια πάνω στη σκηνή. Δεν είναι κάτι που μεταφέρεται τώρα. Θα έρθετε μετά να το δείτε. Πολύ ωραία. Σε μία ανάρτηση που κάνατε, είδα ότι λέτε το τελευταίο Comedy for the Masses. Γιατί έτσι? Είναι το τελευταίο του σεζόν. Τρομάξατε λίγο, πονηρούλιδες. Όχι, είναι το τελευταίο του σεζόν. Τώρα θα έρθει καλοκαίρι το φεστιβάλ. Είναι το τελευταίο, το κλείσιμο. Πάρα πολύ επιτυχημένη σεζόν και ευχαριστούμε όλη την Ελλάδα για αυτό που το στήριξε τόσο πολύ. Και τελευταίο σεζόν. Μετά καλοκαίρι, παραλία και θα κοιτάμε έναν τοίχο. Και θα γράφουμε τα κείμενα για του χρόνου. Όπως καταλάβαμε, είμαστε στα public. Ναι. Και είστε και πέρα από κομικοί, είστε και συγγραφείς και οι δύο. Και εσύ νομίζω είσαι και εκδότης, έτσι? Ναι. Κάπως έγινε τώρα αυτό. Ναι. Είμαστε εδώ στα public της Αλεξανδρούπολης γιατί παρουσιάσαμε σήμερα και κάναμε μια υπογραφή βιβλίων από το Ήρθε το Χαρτί, είναι του Κώστα. Είναι ένα κωμικό ημερολόγιο, η προσωπική του εμπειρία από το πώς βίωσε τη θητεία του. Ρωτήστε τον περισσότερα, είναι νέο ταλέντο στο χώρο της συγγραφής. Το δικό σου το βιβλίο πες μας πρώτα. Το δικό μου είναι αυτό, το Κάτι χαμογελάει σκιές. Είναι λίγο πιο σκοτεινό βιβλίο, είναι ένα βιβλίο με 17 τρομακτικές ιστορίες. Ανήκει στην κατηγορία βιβλίων τρόμου. Έχει λίγο μαύρο χιούμορ, αλλά δεν έχει καμία σχέση με ό,τι άλλο κάνουμε. Του Κώστα είναι πιο κοντά σε αυτό που κάνει, είναι πιο χιουμοριστικό, πιο ανάλαφρο. Αυτό είναι λίγο πιο το βράδυ, σε σκιάζει λίγο που λέμε. Εντάξει. Για πες μας εσύ τώρα το πιο χαρούμενο. Πώς πέρασες όταν ήσουν φαντάρος? Το δικό μου βιβλίο δεν σε σκιάζει. Το δικό μου βιβλίο έχει γραφτεί πάνω απ' όλα για να ξεαγχώσει τις νέες γενιές που πηγαίνουν στο κομμάτι στρατός, για να το δουν πιο ανθρώπινα και πιο φυσιολογικά, έτσι όπως είναι δηλαδή. Και όχι αυτό το πράγμα που έχουμε στο κεφάλι μας, το αγχωτικό που δεν μας αφήνει να κινηθούμε τα περισσότερα παιδάκια. Και εγώ ένα από αυτά. Και είναι μέσω της μορφής ενός ημερολογίου, για να μπορεί και ο αναγνώστης να έρχεται πιο κοντά σε αυτό και να το βλέπει σαν καθημερινή μέρα δική του. Και πάρα πολύ κωμική χρειά. Δηλαδή είναι πάρα πολύ εγώ το βιβλίο αυτό. Δεν είναι ένα βιβλίο για το στρατό, γιατί πολλοί μπερδεύονται και νομίζουν ότι θα διαβάσουν κάτι για το στρατό. Καμία σχέση. Απλά ο παρανομαστής είναι ο στρατός, γιατί εκεί διαδραματίστηκαν αυτές τις ιστορίες. Και κύριος στόχος είναι το γέλιο. Είναι ένα ανάλαφρο βιβλίο, διαβάζεται πάρα πολύ εύκολα σε 1-2 μέρες ή σε κάποιες ώρες μερικοί. Και είναι καθαρά για να κάνει τον κόσμο να γελάσει.
Πέρα από τις εμπειρίες σου στο στρατό, έχετε δημιουργήσει μία εκπομπή που προσπαθείς να μαγειρέψεις, θα έλεγα. Τελικά τα κατάφερες μετά από τόσα επεισόδια. Όχι, όχι, όχι. Είμαι πάρα πολύ φυσικά κακό στη μαγειρική. Δεν το προσπαθώ καθόλου, το ξέρετε, όσοι βλέπετε αυτή την εκπομπή. Και ήταν μια ιδέα που είχε στην ουσία ο Ηλίας Καλά, μαζί με όλη την ομάδα του Comedy Lab. Και βγήκε τελικά ο κόσμος το αγκάλιασε, το αγάπησε. Είμαστε 3 χρόνια τώρα που κάνουμε 100 κάτι επεισόδια. Αυτό, δεν έχω μάθει να κάνω το αυγό, αν αυτό ρωτάτε. Ηλία, άρα τότε σημαίνει ότι σαν να σου λέει ότι δεν ήσουν πολύ καλός δάσκαλος. Ισχύει, αλλά είναι και εγώ με τι υλικό μπορώ να δουλέψω. Το συγκεκριμένο υλικό ήταν ελαττωματικό εξ αρχής, ήταν πολύ δύσκολο να βελτιωθεί. Έχει και μια άρνηση, δεν θέλει να μάθει, δεν θέλει να προσπαθήσει. Ό,τι μπορούμε κάνουμε. Πάντως, ένα από τα βασικά στοιχεία της εκπομπής είναι ότι στο τέλος κάθε επεισοδίου δοκιμάζουμε αυτό που φτιάξαμε, είτε πέτυχε είτε δεν πέτυχε. Οπότε τουλάχιστον προσπαθώ να μην δηλητηριαστούμε μέχρι ένα σημείο. Τα έχουμε πάει καλά. Εντάξει, άρα είναι μια πρόοδος τέλος πάντων. Πώς και ασχοληθήκατε με το comedy? Με το stand-up comedy ξεκινήσα εγώ πριν 5 χρόνια περίπου, το 12. Ήταν με το Λάμπρο το Φυσφή, που είναι ένας εξαιρετικός κωμικός. Πήγα σε μια βραδιά από αυτές που είναι του ανοιχτού μικροφόνου, που λένε που πας και δοκιμάζεις να κάνεις για πρώτη φορά έτσι ένα μικρό κειμενάκι. Προχώρησα, έκανα σεμινάρια, το βελτιώσαμε όσο μπορούσαμε και το συνεχίζουμε. Και εσύ κάτι παρόμοιο είχες? Και εγώ ακριβώς την ίδια ιστορία έχω. Και γνωριστήκαμε τον Ηλία στο φεστιβάλ stand-up comedy που έγινε με το Comedy Lab και στην Αθήνα, στο Τεχνόπολης. Και εκεί γνωρίστηκα και με τον Ηλία. Το 2012. Ήταν τρίτη μεσημέρι. Εντάξει, φτάνει. Και εκεί γνωριστήκαμε και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Sorry. Εντάξει. Άρα λοιπόν, να πούμε ότι θα σας δούμε σήμερα στις 10.30, ναι. Και θα παρακολουθήσουμε μία μάλλον κωμωδία που θα γελάσουν όλοι. Μάλλον, ναι. Εγώ σας περιμένουμε εννοείται και σε όποια άλλη παράσταση κάνουμε, να μας πείτε από κοντά αν σας άρεσε και αν όντως γελάσατε. Άρα που θα σας δούμε μετά από την Αλεξανδρούπολη? Μετά από την Αλεξανδρούπολη, όπως σας είπα, τίποτα, πέτσα. Θα μας δείτε στις παραλίες και στο τέτοιο. Και θα μας δείτε από τέλη Οκτώβρη πάλι στη σεζόν στην Αθήνα κάθε εβδομάδα. Θα σας ανακοινώσουμε πού και όλα αυτά. Και μετά tour πάλι. Πάρα πολύ ωραία. Άρα παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Και τα public μας φιλοξένησαν, εννοείται, τα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να χαιρετήσουμε τους φίλους και τις φίλες του Ιεύρους. Φίλοι και φίλες του Ιεύρους, λοιπόν, να σας χαιρετήσουμε και οι τρεις. Γεια σας.